Πατέρα, σου πήραν αποκλειστική. Πώς? Πώς τα πέρασες με την αποκλειστική? Πολύ καλά. Ήσασταν... Δεν την ενόχλησα καθόλου. Ήταν καμιά νεαρή κοπελίτσα? Καμιά νεαρή που κάνει το πτυχίο της τώρα ή θα έρθε? Εδώ το Σπύρο. Πάρε τη μαμά να ρωτήσω αν θα έρθουν. Ναι, για πες. Νεαρούλα ήταν. Τι νεαρούλα μου. Σου λέω μεγαλύτερη και από τη μένα. Να σε βοηθήσει την έφεραν ή να τη βοηθήσεις εσύ? Σου ζήτησε τίποτα? Σου ζήτησε τίποτα να τις κάνεις? Κοιμήθηκε στην καρέκλα? Κοιμήθηκε στην καρέκλα? Αν δεν ήξερα να την παρακολουθήσω, εγώ κοιμήθηκα.